Η κουζίνα πλημμύρισε από την υπέροχη μυρωδιά του πρωινού. Ο παππούς της Λούση της έδωσε το πιάτο με το φρεσκοψημένο τόστ. Αμέσως η Λούση άπλωσε κέτσαπ στο τόστ. Γύρισε προς τον παππού της και του είπε: «Παππού Γκίνο, η Χάριετ μου είπε ότι δεν έχει ακούσει ποτέ για κέτσαπ σε τόστ. Στην οικογένειά της βάζουν βούτυρο ή μαρμελάδα». «Δεν αρέσουν τα ίδια πράγματα σε όλους, Λούση. Αυτό δεν σημαίνει ότι κάποιος κάνει το σωστό ή το λάθος. Όλοι είμαστε διαφορετικοί. Για φαντάσου τι βαρετός θα ήταν ο κόσμος αν ήμασταν όλοι ίδιοι. Θυμάσαι ποιο είναι το πιο σημαντικό πράγμα?» «Ναι, παππού, παρόλο που διαφέρουμε εξωτερικά από όλους τους άλλους, όλοι μας έχουμε καρδιά με αισθήματα». «Μπράβο, κορίτσι μου. Θυμήσου, όταν αντιμετωπίζεις τους άλλους με καλοσύνη και αγάπη, κάνεις το σωστό». Μέσα στο τρένο, η Λούση και οι φίλοι της, η Χάριετ, έβγαλαν τετράδια και μαρκαδόρους από την τσάντα τους και άρχισαν να ζωγραφίζουν. Πίσω τους καθόταν ο Ράλφ. Όπως συνήθως, ο Ράλφ καθόταν μόνος του και κοιτούσε έξω από το παράθυρο. Έστρεψε τη ματιά του προς τα κορίτσια και συνέχισε να τις κοιτάζει περιφρονητικά. Μέσα στην τάξη, η Λούση έκατσε στην πρώτη σειρά για να είναι κοντά στη δασκάλα τους. Ο Ραλφ έφτασε αργοπορημένος στην τάξη και μπαίνοντας μέσα, βιαστικά, επίτηδες, σκόνταψε στο πόδι της Λούση. Μόλις κάθισε ο Ραλφ, άρχισε να ψιθυρίζει. «Πουφ, πώς να δω τι γράφει κυρία στον πίνακα όταν μπροστά μου κάθεται αυτό το σγουρομάλικο κανείς?» Η Λούση μπορούσε να ακούσει τα χαχανιτά πίσω από την πλάτη της. «Αχ, γιατί να συμβαίνει αυτό σε μένα?» αναρωτήθηκε η Λούση. Κατά τη διάρκεια του μεσημεριανού, οι δύο φίλες έκατσαν να απολαύσουν το αγαπημένο τους κολατσιό. Εκείνη την ώρα πλησίασε στο τραπέζι τους ο Ραλφ και άρχισε να φωνάζει. «Μπλιάχ, τι απέσια μυρωδιά είναι αυτή! Πού ακούστηκε κανείς να τρώει σπαγκέτι σε ψωμάκι του hot dog? Δεν συμφωνείς και εσύ, Τόνι, ότι είναι αγιαστικό?» Τα παιδιά που καθόταν σε χίλια τραπέζια κοίταξαν αποδοκιμαστικά το Ραλφ και απομακρύνθηκαν κοντά στο κεφάλι τους. Ο Ραλφ συνέχισε και φώνασε. «Καημένη Λούση με αυτά τα φρούτα μαλλιά». Η Λούση χαμήλωσε το βλέμμα και δάκρυα άρχισαν να πλημμυρίζουν τα μάτια της. Στο δρόμο του γυρισμού μέσα στο τρένο η Λούση σκεφτόταν αυτό που έγινε στο σχολείο. Ίσως ο Ραλφ να είναι τόσο κακός μαζί μου γιατί πιστεύει ότι το να είσαι διαφορετικός είναι κακό, σκέφτηκε η Λούση. Εύχομαι να σταματήσει να με πειράζει συνέχεια. Όταν γύρισε στο σπίτι, ο παππούς Γκίνο τη ρώτησε πως ήταν η μέρα της στο σχολείο. «Καλά», αποκρίθηκε η Λούση. Ο παππούς άπλωσε το χέρι του και έβγαλε ένα στυλό από τα μαλλιά της. «Πώς έγινε αυτό?» ρώτησε ο παππούς. Η Λούση δεν απάντησε και παρέμεινε σιωπηλή. Το ίδιο βράδυ, καθώς η Λούση ετοιμαζόταν για ύπνο, ο παππούς Γκίνο πήγε στο δωμάτιό της και τη ρώτησε. «Όλα καλά στο σχολείο? Συμβαίνει κάτι? Πάντα να θυμάσαι ότι εγώ είμαι εδώ για σένα. Αν κάτι δεν πάει καλά, μπορούμε μαζί να προσπαθήσουμε να το διορθώσουμε». «Δεν είναι τόσο εύκολο», σκέφτηκε η Λούση. «Πώς μπορώ να κάνω τον Ραλφ να σταματήσει να με πειράζει στο σχολείο? Μπορεί να έχει καρδιά και να είναι τόσο κακός». Η Λούση δυσκολεύτηκε να αποκοιμηθεί καθώς ανησυχούσε για το τι θα γίνει αύριο στο σχολείο. Την επόμενη μέρα η Λούση ξαφνιάστηκε που ο Ραλφ δεν την είχε ενοχλήσει καθόλου. Κάποια στιγμή όμως την πλησίασε ο Ραλφ με μια σακούλα, τη ζήτησε συγγνώμη και της έδωσε την τσάντα. Μέσα στη σακούλα υπήρχε ένα κόκαλο και μια εικόνα με ένα σημείωμα που έγραφε «Λούση, Λούση, τρως βρωμερό φαγητό που μας χαλάει τη διάθεση. Λούση, Λούση, με μαλλιά φουντουτά, όρισε μια λιχτιά για σένα, ένα νόστιμο κόκαλο σκύλου». Η καρδιά της Λούση χτυπούσε τόσο δυνατά που ήξερε ότι όλοι γύρω της μπορούσαν να την ακούσουν. Έτρεμε ολόκληρη καθώς έσχιζε το σημείωμα σε μικρά κομμάτια. «Ραλφ, σταμάτα! Πρέπει να σταματήσεις! Με πληγώνεις με όλα αυτά που κάνεις! Σε παρακαλώ, σταμάτα!» Ο Ραλφ της γύρισε την πλάτη και έφυγε γελώντας. Στο διάλειμμα η Λούση καθόταν μόνη της. Δεν ήθελε να πει στην κυρία Μάρσια για το Ραλφ, δεν ήθελε να γίνει το καρφί της τάξης. Η Λούση ευχόταν να ήταν μαζί της τώρα και ο παππούς Γκίνο για να τη βοηθήσει. «Τι μπορώ να κάνω?» αναρωτιόταν ξανά και ξανά. «Βοήθεια!» φώναξε ένα παιδί από μακριά. Ο Τόνι ήρθε τρέχοντας και φώναξε. Το χέρι του Ραλφ πιάστηκε στο τουλάπι του και δεν μπορεί να το ξεκολλήσει από εκεί. Είναι το πιο αστείο πράγμα που έχω δει.
Αυτή είναι η ευκαιρία μου, σκέφτηκε η Λούση. Θα πάω στο Ραλφ και θα του πω πόσο κακός είναι. Αμέσως σηκώθηκε και κατευθύνθηκε γρήγορα προς την αίθουσα με τα μαθητικά του λαπάκια. Όταν έφτασε κοντά στο Ραλφ, τον κοίταξε στα μάτια και του είπε «Αυτό που έκανες ήταν πολύ κακό». Καθώς όμως στεκόταν μπροστά του, θυμήθηκε τα λόγια του παππού της. Ο Ραλφ πράγματι είχε καρδιά με αισθήματα. Εκείνη τη στιγμή αποφάσισε τι έπρεπε να κάνει. Τον κοίταξε ξανά στα μάτια και είδε τα δάκρυά του. Τον πλησίασε και άπλωσε το χέρι της. Του έπιασε το χέρι και του ψιθίτησε «Μη φοβάσαι, θα σε βοηθήσω εγώ». Μετά από λίγο η Λούση κατάφερε να ελευθερώσει το χέρι του Ραλφ. Περπάτησαν μαζί μέχρι την τάξη τους, χωρίς να ανταλλάξουν ούτε μια κουβέντα. Το ίδιο μεσημέρι, όταν η Λούση κατέβηκε από το λεωφορείο για να πάει σπίτι της, ο Ραλφ έτρεξε πίσω της και της έδωσε ένα σημείωμα με μια ζωγραφιά. Η Λούση ξαφνιάστηκε και με αυτό που είδε. Ο Ραλφ της ζητούσε συγγνώμη. Η Λούση είδε από μακριά τον παππού της. Όταν την πλησίασε, έπιασε το χέρι του και του είπε «Παππού, στο σχολείο υπάρχει ένα αγόρι, ο Ραλφ, που ήταν πολύ κακός μαζί μου. Σήμερα όμως είχε ένα πρόβλημα και τον βοήθησα». Αυτό που έκανες χρειαζόταν πολύ θάρρος. Δεν ήταν εύκολο. Επέλεξες να είσαι ένα καλό άτομο και να συμπεριφέρεσαι στους συνανθρώπους σου με καλοσύνη και αγάπη, ακόμα και όταν αυτοί σε πληγώνουν. Είμαι τόσο περήφανος για σένα, Λούση. Μόλις μπήκαν σπίτι, η Λούση ρώτησε τον παππού της τι φαγητό είχαν για πρωινό. Όταν ο παππούς απάντησε μακαρόνια, η Λούση ήξερε τι θα έπαιρνε μαζί της την επόμενη μέρα στο σχολείο και μεσημεριανό. Το αγαπημένο της σάντουιτς, σπαγγέτι σε ψωμάκι του hot dog.